πράγματι το Γενικό Πολυμητήριο ήταν από τους πρωταρχικούς στόχους αναβάθμισης, γιατί μπορεί να είναι ένας αναπτυξιακός πόλος για το νησί. Και προχθές είχαμε την ευκαιρία να υπογράψουμε τη σύμβαση για την προμήθεια του εξοπλισμού αγωνιστικής χρονομέτρησης ύψους προϋπολογισμού 280.000 ευρώ, η οποία εντάχθηκε στο αναπτυξιακό πρόγραμμα Βορείου Αιγαίου, μελετήθηκε, σχεδιάστηκε και χρηματοδοτήθηκε πολύ σύντομα, ούτως ώστε να αξιοποιήσουμε αυτή τη δυνατότητα που είχαμε για την αναβάθμιση του Πολυμητήριου. Θέλω να τονίσω ότι γενικά και όχι μόνο για αυτό, είχαμε τη συμπαράσταση και την εμπιστοσύνη της διοίκησης του νομικού προσώπου. Είναι μια συλλογική προσπάθεια που επιβραβεύει τη δουλειά του προσωπικού και όσων εργάστηκαν για να φτάσει το Κολυμπητήριο να κρίνεται ότι πρέπει να χρηματοδοτηθεί για να αξιοποιηθεί ακόμα περισσότερο για το νησί. Όλα αυτά έγιναν με την εμπιστοσύνη του προηγούμενου Προέδρου του Παντελή Καμπούρη και βέβαια με την συμπαράσταση του Δημάρχου του Μανώλη Βουρνού. Θέλω να πω όμως ότι δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό είναι το μεγαλύτερο έργο που γίνεται πριν το επόμενο, που είναι η ενεργειακή αναβάθμιση που περιλαμβάνει την αντικατάσταση της τέντας στο Κολυμπητήριο, που ήταν ένας στόχος εδώ και χρόνια και φαίνεται ότι πάμε προς το τέλος εις αυτό, και της ενεργειακής αναβάθμισης του κτηρίου του Κολυμπητηρίου και των ξενών. Με αυτό το πακέτο πιστεύουμε ότι το Κολυμπητήριο θα μπορεί να διοργανώνει ακόμα μεγαλύτερες διοργανώσεις αθλητικές, με σκοπό να έρχεται κόσμο στο νησί. Είναι πολύ σημαντικό να έρχεται κόσμο στο νησί. Από αυτό θα ωφεληθούν όλοι. Πέρα όμως από τα έργα αυτά που είπαμε ότι είναι τα πιο μεγάλα, εν πάση περιπτώσει, που προχωρούν και τελειώνουν ή δημοπρατούνται γρήγορα, όπως είναι η ενεργειακή αναβάθμιση, υπήρχε ανάγκη όλα αυτά τα χρόνια, 5 χρόνια δηλαδή τελευταία, λόγω της καθημερινότητας να γίνουν κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές. Τα σημαντικότερα που θα έλεγα είναι αντικαταστάσεις των φίλτρων, οι επισκευές, οι ριζικές επισκευές μεγάλου μέρους των αποδυτηρίων, η αποκατάσταση της λειτουργίας του γυμναστηρίου, η αντικατάσταση του υποσταθμού, ο οποίος μας εγκατέλειψε πριν από 3 χρόνια λόγω παλαιότητας και αντικαταστάθηκε γρήγορα, και θα ήθελα να σημειώσω ότι πάλι με προσπάθεια του προσωπικού και με τη χρήση μιας γεννήτριας το Κολυμπητήριο δεν σταμάτησε να λειτουργεί. Συνέχισε τη λειτουργία του μέχρι την αποκατάσταση και την τοποθέτηση του καινούργιου υποσταθμού τότε, ούτως ώστε να μην σταματήσει μια μέρα για πολλούς λόγους τότε να λειτουργεί. Αυτές οι παρεμβάσεις που έγιναν και που έπρεπε να γίνουν, διότι λόγω της παλαιότητας έβαλαν σε κίνδυνο τη λειτουργία του Κολυμπητηρίου, είχαν και ένα άλλο σημαντικό αποτέλεσμα. Καταφέραμε να εξασφαλίσουμε μια πάρα πολύ σημαντική εξοικονόμηση χρημάτων.